Η εντοβάθη φλεβική θρόμβωση είναι μια επικίνδυνη κατάσταση, που χαρακτηρίζεται από τη δημιουργία ενός θρόμβου αίματος σε μεγάλη φλέβα που βρίσκεται βαθιά μέσα στο πόδι, συνήθως στη γάμπα ή στον μυρό. Εάν ο θρόμβος αποκολληθεί, μπορεί να φτάσει μέχρι τα αγγεία της καρδιάς, του εγκεφάλου, των πνευμόνων ή άλλων οργάνων και να προκαλέσουν σοβαρές βλάβες που μπορεί να απειλήσουν τη ζωή του πάσχοντος. Αν και επικίνδυνη και ιδιαίτερα συχνή μεταξύ των ασθενών, η φλεβική θρόμβωση συχνά διαφεύγει της διάγνωσης με αποτέλεσμα να μην προλαμβάνεται ούτε να αντιμετωπίζεται επιτυχώς. Συγκεντρώσαμε τα πιο εμφανή σημάδια που πρέπει να προσέξετε ώστε να αναγνωρίσετε τα συμπτώματα της θρόμβωσης το συντομότερο δυνατό. Ταχυκαρδία. Εάν έχετε θρόμβο στον πνεύμονα, μπορεί να αισθανθείτε φτερούγισμα στο στήθος σας. Σε αυτήν την περίπτωση, η ταχυκαρδία μπορεί να προκληθεί από το χαμηλό επίπεδο οξυγόνου στους πνεύμονες. Κατά συνέπεια, η καρδιά σας προσπαθεί να αντισταθμίσει την έλλειψη οξυγόνου και αρχίζει να χτυπά γρηγορότερα. Δύσπνοια. Εάν έχετε ξαφνικά συνειδητοποιήσει ότι είναι πολύ δύσκολο να πάρετε βαθιές αναπνοές, μπορεί να είναι ένα σύμπτωμα πνευμονικής εμβολής, δηλαδή της θρόμβωσης στον πνεύμονα. Ένας τέτοιος θρόμβος μπορεί να αποδειχτεί απειλητικό για τη ζωή. Βήχας χωρίς λόγο. Εάν μερικές φορές έχετε απροσδόκητες επιθέσεις ξηρού βήχα καθώς και δύσπνοια, αυξημένο καρδιακό ρυθμό και πόνο στο στήθος, θα μπορούσε να είναι πνευμονική εμβολή. Μπορεί επίσης να βήξετε βλένα, ακόμη και αίμα. Αποχρωματισμός του δέρματος. Οι θρόμβοι που σχηματίζονται στο σώμα διαταράσσουν τη φυσιολογική κυκλοφορία του αίματος, με αποτέλεσμα να επηρεάζεται η όψη του δέρματος. Τυπική ένδειξη θρόμβωσης είναι ο αποχρωματισμός, κυρίως χλώμιασμα, του δέρματος τοπικά σε μια περιοχή του ενός από τα δύο πόδια. Μπορεί επίσης να αισθανθείτε ευαισθησία και ζεστασιά στο σημείο αυτό, ακόμη και πόνο ενώ τεντώνετε τα δάχτυλα των ποδιών σας προς τα πάνω. Πόνο στα πόδια. Παρόλο που θα ήταν απαραίτητο να εντοπίσετε διάφορα συμπτώματα για να διαγνώσετε τη φλεβική θρόμβωση, το μόνο σημάδι αυτής της σοβαρής ασθένειας που μπορεί να έχετε, είναι ο πόνος. Ο πόνος από μια θρόμβωση μπορεί εύκολα να παρερμηνευτεί για μυϊκή κραμπά, αλλά αυτό το είδος πόνου συμβαίνει συχνότερα όταν περπατάτε ή λυγίζετε τα πόδια σας προς τα πάνω. Πρίξιμο στα άκρα. Εάν έχετε ξαφνικά παρατηρήσει ότι ένας από τους αστραγάλους σας έχει πριστεί, θα μπορούσε να είναι ένα σύμπτωμα φλεβικής θρόμβωσης. Η κατάσταση αυτή θεωρείται περίπτωση έκτακτης ανάγκης, καθώς ο θρόμβος μπορεί να σπάσει ανά πάσα στιγμή και να φτάσει σε ένα από τα όργανά σας. Κόκκινες γραμμές στο δέρμα. Έχετε παρατηρήσει κόκκινες ραβδώσεις που εμφανίζονται ξαφνικά κατά μήκος των φλεβών σας? Νιώθετε ζεστασιά όταν τις αγγίζετε? Αυτό μπορεί να μην είναι ένα συνηθισμένος μόλοπας και να χρειάζεστε άμεση ιατρική φροντίδα. Μερική ή πλήρης τύφλωση στο ένα μάτι. Η ανώδυνη απώλεια της όρασης σε ένα από τα μάτια σας είναι συνήθως σημάδι απόφραξης της κεντρικής αρτηρίας του αμφιβληστροειδούς. Θεωρείται σοβαρό ιατρικό περιστατικό, ειδικά εάν έχετε επιπλέον συμπτώματα όπως ήλιγκο και προβλήματα διατήρησης της ισορροπίας σας. Εάν παρατηρήσετε μία από αυτές τις ενδείξεις, επισκεφθείτε τον γιατρό σας το συντομότερο δυνατό. Θυμηθείτε ότι ένας θρόμβος μπορεί να είναι θανατηφόρος εάν δεν τον αντιμετωπίσετε σωστά και αμέσως.